Καλησπέρα. Ακούγουμε? Ναι, μάλιστα. Λοιπόν, μόλις έβγαλε μία ανακοίνωση από ό,τι είδα ο κύριος Σιδηρόπουλος σχετικά με τα projects. Εάν θέλετε, για όσοι δεν έχετε προσθεθεί στο organization του μαθήματος, όπου θα βάλετε τα repository σας για το GitHub, δείτε την ανακοίνωση. Δείτε την ανακοίνωση που έχει βγάλει ο κύριος Σιδηρόπουλος. Εμείς θα συνεχίσουμε, αύριο πάλι θα κάνετε με τον κύριο Σιδηρόπουλο, ότι ερωτήσεις αφορούν το GitHub αύριο θα επιληθούν για τα project σας. Εμείς θα συνεχίσουμε με την PHP σήμερα. Να ανοίξω και το chat να βλέπω τι γράφετε. Δεν θα κάνουμε κάποιο διάλειμμα, γιατί ο χρόνος μας πιέζει, θα χρειαστεί ίσως να τελειώσουμε λίγο πιο νωρίς, οπότε θα το πάρουμε σερί και ίσως να τελειώσουμε πιο νωρίς. Όχι ίσως, σίγουρα πρέπει να τελειώσουμε πιο νωρίς. Μισό λεπτό, σας παρακαλώ. Λοιπόν, λογικά βλέπετε την οθόνη μου. Την προηγούμενη φορά είχαμε ξεκινήσει να μιλάμε για τη γλώσσα PHP, κάναμε μια σύντομη ιστορική αναδρομή, είδαμε κάποια, γράφουμε κώδικα, είπαμε PHP, μέσα στην ιστοσελίδα μας ξαφνικά μπορούμε να ανοίξουμε αυτό εδώ πέρα το συμβολάκι και κλείνουμε με αυτό εδώ, που μέσα εκεί πέρα προσθέτουμε τον κώδικα της PHP. Το αρχείο αυτό πρέπει να έχει κατάληξη .php, έτσι ώστε είχαμε πει ότι ο Apache θα το προωθήσει προς το κατάλληλο module που είναι εγκατασταμένο στο web server, ώστε να εκτελέσει τον κώδικα PHP που υπάρχει μέσα στο HTML έγγραφο. Συνεπώς, όταν εμείς ζητάμε ένα PHP έγγραφο στον client μας, αυτό πρώτα προωθείται από τον Apache προς το module το οποίο είναι υπεύθυνο να εκτελεί τον κώδικα PHP, εγκαθιστώντας την PHP στο server μας, έχουμε ταυτόχρονα εγκαταστημένο και αυτό το module. Στη συνέχεια αυτό το module εκτελεί τον κώδικα, παράγει αυτό εδώ πέρα και αυτό τελικά σερβίρεται από τον server στον client και βλέπει ο χρήστης τελικά μόνο HTML περιεχόμενο και ποτέ δεν πρόκειται να δει PHP περιεχόμενο στον client. Ο κώδικας PHP εκτελείται στον server και γι' αυτό μιλάμε για server side programming. Εκτελείται στο server και εμείς βλέπουμε το αποτέλεσμα της εκτέλεσης στον client. Είχαμε πει επιπρόσθετα ότι και φυσικά η PHP μπορεί να εκτελεστεί, δεν είναι μόνο για web-based εφαρμογές, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και από το πληκτρολόγιο, όπως εκτελούμε για παράδειγμα τη Java από command line, όπως εκτελούμε τη C, μπορούμε να εκτελέσουμε και την PHP από command line για general purposes προγραμματισμό. Είχαμε μιλήσει για τις μεταβλητές. Οι μεταβλητές είπαμε ότι ξεκινάνε με το δολάριο. Με το δολάριο δεν έχουμε τύπους δεδομένων. Οι τύποι δεδομένων, μία μεταβλητή, ό,τι τις εκχωρήσουμε τέτοιου τύπου δεδομένων γίνεται. Συνεπώς, αφού μία μεταβλητή κάποια στιγμή έχει κάτι το οποίο είναι integer, μετά μπορεί να γίνει κάτι που είναι string και μετά αμέσως στη συνέχεια μπορούμε να τις εκχωρήσουμε έναν float αριθμό και να γίνει float. Είχαμε δει κάποια παραδείγματα. Η μεταβλητή echo, η εντολή echo και η εντολή print είναι παρόμοιες. Να σας πω την αλήθεια, δεν είμαι ακριβώς. Άμα το γκουγκλάρουμε θα βρούμε τη διαφορά τους echo και print. Το ίδιο πράγμα κάνουν, τυπώνουν κάτι
στην οθόνη, τυπώνουν κάτι στην οθόνη και άμα βάλουμε HTML tags μέσα στα αυτάκια, φυσικά θα δούμε το αποτέλεσμα της HTML, έτσι, στην ιστοσελίδα μας. Είχαμε δει την διαφορά μεταξύ αυτών των διπλών, τα διπλά αυτάκια και μεταξύ των μονών, πώς να το πω ακριβώς, αυτακίων, μάλλον δεν είναι σωστό, δεν είναι δόκιμο. Επιπρόσθετα είχαμε δει αυτό το αυτάκι, το αυτάκι, το πλάγιο, το οποίο βρίσκεται πάνω από το tab στο πληκτρολόγιό μας. Αυτό μας επιτρέπει να εκτελέσουμε μία εντολή, για παράδειγμα, του Unix. Συνεπώς, μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό εδώ πέρα το αυτάκι, αυτός ο τύπος, εφόσον ο σερβερ μας είναι, για παράδειγμα, ένα Unix μηχάνημα, ένα Linux μηχάνημα, για να μπορούμε να εκτελέσουμε εντολές, για παράδειγμα, του Unix, του Linux, LS κτλ. Μπορούμε να εκτελέσουμε λοιπόν και να πάρουμε το αποτέλεσμα ενός script που έχουμε στο Unix, να το πάρουμε το αποτέλεσμα μέσα στο κώδικα PHP και να το χειριστούμε όπως θέλουμε. Για παράδειγμα, μπορούμε να καλέσουμε τον compiler, αν υπάρχει ο compiler της C, ας πούμε, της C++, μπορούμε να τον καλέσουμε μέσα από τον κώδικα της PHP και να μας κάνει compilation μέσα από την web εφαρμογή μας, να γίνει compilation ενός προγράμματος σε C. Ή αντίστοιχα, όπως είπαμε, μπορεί να έχουμε ένα bash script, το οποίο να το εκτελέσουμε με αυτόν εδώ πέρα τον τρόπο, με τα αυτάκια. Και το αποτέλεσμα του bash script να το πάρουμε σε μια μεταβλητή, όπου τελικά να το εμφανίσουμε στην οθόνη μας. Φυσικά δεν πρέπει, όπως μας λέει η διαφάνεια, δεν είναι καλό να το χρησιμοποιείτε, γιατί η εφαρμογή μας μετά είναι dependent στο λειτουργικό σύστημα. Αν δεν είχαμε Unix, δεν θα δούλευε, για παράδειγμα, αν είχα μια εντολή ls ή οτιδήποτε άλλο. Μπορώ να τρέξω τέλος πάντων με αυτό εδώ πέρα το αυτάκι, μπορώ να τρέξω εντολές command line μέσα από τον κώδικα PHP. Επίσης, αυτό το συμβολάκι μας επιτρέπει να βάζουμε multi-line strings και είχαμε κολλήσει με αυτό το the, αν θυμάμαι καλά. Είναι ένα string που ορίζουμε εμείς, αυτό το the, το οποίο δηλώνει το πού ξεκινάει το string μας και πού τελειώνει. Είχαμε δει και αυτά, να προχωρήσουμε λίγο. Είχαμε μιλήσει για τα hash tables, τα οποία είναι πολύ χρήσιμα, όπως θα διαπιστώσετε και στη συνέχεια. Εκτός από το κλασικό for loop, έχουμε και το for each, το οποίο for each μας επιτρέπει να εκτελούμε για κάθε κελί ενός associative array ή και ενός array, να εκτελούμε μία επανάληψη, ώστε να σαρώσουμε τα κελιά ενός πίνακα με τη σειρά. Και είχαμε μείνει κάπου εδώ. Σχετικά με αυτά που είπαμε, το μάθημά μας έχει ανεβεί μέχρι τη διαφάνεια 14. Θα συνεχίσουμε από εδώ τώρα. Θα προχωρήσουμε στις πρώτες διαφάνειες. Καταρχάς, να πούμε ότι υπάρχουν κάποιες εκ των προτέρων arrays, εκ των προτέρων μεταβλητές στο σύστημά μας. Εκ των προτέρων δηλωμένες, ας το πούμε, εκ των προτέρων φτιαγμένες. Για παράδειγμα, εμείς θα σταθούμε πάρα πολύ στο get, στο δολάριο get που βλέπετε εδώ, στο δολάριο post, στο δολάριο session και στο δολάριο cookie. Αυτές εδώ πέρα είναι arrays, είναι associative arrays, που επιτρέπουν τις ιστοσελίδες να επικοινωνούν μεταξύ τους. Θα δούμε στη συνέχεια παραδείγματα. Πρόσθετα, για παράδειγμα, υπάρχει το server, το δολάριο server, ο οποίος είναι ένα array που είναι ένα associative array που μας έχει χαρακτηριστικά του server μας. Εδώ νομίζω ότι έχει μισό λεπτό το δω. Και το env. Λοιπόν,
Ο web server μας λέει περνάει στα PHP προγράμματα πληροφορίες μέσω των μεταβλητών περιβάλλοντος. Ο web server συμπληρώνει τον πίνακα αυτόματα, δεν χρειάζεται εμείς να το συμπληρώσουμε, τον πίνακα μεταβλητών περιβάλλοντος με μεταβλητές που αφορούν τα χαρακτηριστικά του server, πληροφορίες για το connection με τον client και πληροφορίες για τα request. Η μεταβλητή αυτή είναι το env, το $env. Environment variables. Με αυτόν εδώ πέρα τον τρόπο, για παράδειγμα, αν πω $env και μέσα στην αγγείλη βάλω document root, θα δω το αποτέλεσμα θα είναι αυτό εδώ πέρα, αυτή η τιμή, αυτό το value. Αντίστοιχο παράδειγμα, για παράδειγμα, αν πω server name, θα δω το αετός IT.gr. Server port θα δω το 80. Με αυτόν εδώ πέρα τον τρόπο, λοιπόν, αυτές εδώ πέρα οι μεταβλητές συμπληρώνονται αυτόματα και ο προγραμματιστής τις έχει διαθέσιμες μέσω αυτού εδώ πέρα του array του environment. Αυτό εδώ. Μέσω αυτού του περιβάλλοντος, λοιπόν, έχουμε διαθέσιμες τις μεταβλητές αυτές και ο προγραμματιστής μπορεί να τις διαχειριστεί, να ξέρει σε τι λειτουργικό σύστημα έχει ο server, τι μηχάνημα είναι ο server, τι λογισμικό είναι, αν έχει Apache ή όχι. Να το, server software, Apache. Έχουμε λοιπόν όλες τις πληροφορίες που αφορούν το server μας. Για παράδειγμα, είναι εδώ, προσέξτε σας παρακαλώ, print και echo είπαμε είναι το ίδιο πράγμα. Έχω ένα σκριπτάκι σε PHP, το οποίο είναι testenv.php. Πληκτρολογώ λοιπόν εγώ στο browser μου αυτό το PHP αρχείο, στο κατάλληλο domain εννοείται. Αν πάρετε για παράδειγμα εσείς στον server users που έχετε πρόσβαση, που ανεβάζετε και το site σας στις γλώσσες και τεχνολογίες ιστού και ανεβάσετε αυτόν εδώ τον κώδικα και στη συνέχεια πληκτρολογήσετε από τον client την διεύθυνση αυτού εδώ του αρχείου, δίνοντας users.iwe.ihu.gr κάθετος tilde το username σας, κάθετος testenv.php, αν το βάλετε χήμα μέσα στο public HTML. Τότε λοιπόν θα εκτελεστεί αυτό το PHP script. Ο Apache που είναι εγκατεστημένο στον server users θα προωθήσει αυτόν εδώ πέρα το αρχείο στον server μας, στο PHP module, ώστε να το εκτελέσει, γιατί πρόκειται για αρχείο που έχει κατάληξη.php. Συνεπώς θα εκτελεστεί αυτή η εντολή, οπότε θα μας φτιάξει περιεχόμενο HTML. Προσέξτε τι βλέπουμε εδώ πέρα. Environment Remote Address. Και βλέπουμε την IP του server μας. You are connect from... όχι, συγγνώμη, είναι η IP του client. Αυτός που έκανε το HTTP request. Με το $env remote address. Είναι ποιος έχει κάνει access, ποιος έχει κάνει το HTTP request στον server για να ζητήσει το PHP αρχείο. Και στη συνέχεια, HTTP user agent και βλέπουμε από τι client έγινε το request. Έγινε από Mozilla. Βλέπουμε client το HTTP request. Και γενικά όλες αυτές εδώ οι μεταβλητές είναι οι μεταβλητές που είναι predefined μέσα στον πίνακα environment και μπορούμε να τις δοκιμάσουμε και να δούμε τι βγάζουν. Κάποιες αφορούν τον server, κάποιες άλλες αφορούν τον client. Εννοείται, έτσι. Κάποιες από αυτές τις μεταβλητές. Για παράδειγμα, εδώ πέρα και οι δύο αυτές αφορούν τον client, γιατί βλέπουμε την IP του client και βλέπουμε και το client από τον οποίο έγινε το HTTP request. Πάμε στο πολύ σημαντικό κεφάλαιο του σημερινού μας μαθήματος. Απαντήθηκαν ερωτήσεις για τις εργασίες γιατί μόλις μπήκαν. Καταρχάς, είπαμε για το GitHub. Θα μιλήσετε αύριο με τον κύριο Σιδηρόπουλο, αναλυτικά, για ό,τι απορίες έχετε για το organization. Ο κύριος Σιδηρόπουλος διαχειρίζεται το organization αυτό του μαθήματος. Θα μπείτε αύριο στο μάθημα 2 με 4 και θα συζητήσετε για το GitHub πάλι αύριο.
Επιπρόσθετα, από ό,τι είδα, πριν μπούμε στο μάθημα, βγήκε και μία ανακοίνωση που αφορά το GitHub και το τι πρέπει να κάνετε ακριβώς εσείς που δεν έχετε κάνει εγγραφή, που δεν έχετε φτιάξει, που δεν έχετε προσθεθεί στο organization. Τι πρέπει να κάνετε. Υπάρχει η ανακοίνωση, μπείτε, δείτε και ακολουθήστε τα βήματα. Εάν κάτι δεν είναι κατανοητό, αύριο στο μάθημα. Θα είμαι και εγώ μάλλον αύριο στο μάθημα, πιθανότατα. Λοιπόν, πάμε σε ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο που θα το χρειαστείτε και για την εργασία σας, πιθανολογώ και για τις εξετάσεις σας. Και για τις εξετάσεις στο τέλος. Θα μιλήσετε επίσης αναλυτικά με τον κύριο Σιδηρόπουλο για το πρωτόκολλο HTTP, τη θεωρία πίσω από το πρωτόκολλο HTTP. Ωστόσο, είχαμε πει και μαζί ότι έχουμε μάλλον ας επικεντρωθούμε σε αυτές τις δύο, στην GET και στην POST, και τις υπόλοιπες θα μιλήσετε αύριο. Έχουμε δύο ειδών τύπους HTTP request. Το ένα είναι το GET και το άλλο είναι το POST. Όταν λέμε HTTP request, καταρχάς δεν εννοούμε τίποτα το ιδιαίτερο. Αυτό εδώ πέρα που πληκτρολογείτε εσείς στο URL σας και πατάτε το Enter είναι ένα HTTP request. Έχουμε δύο βασικές μεθόδους με τις οποίες μπορούμε να στείλουμε δεδομένα από τον client στον server. Να κάνουμε το request δηλαδή. Και να στείλουμε ταυτόχρονα και δεδομένα. Να στείλουμε δεδομένα λοιπόν από τον client μας στον server μας. Για παράδειγμα, εσείς όταν συμπληρώνετε μία φόρμα, μία HTML φόρμα και πληκτρολογείτε στα διάφορα text boxes, πληκτρολογείτε τα στοιχεία σας. Το email σας, το ονοματεπώνυμό σας κτλ. Στη συνέχεια, πατώντας το submit στη φόρμα για να στείλετε για παράδειγμα ένα email σε μια ιστοσελίδα για email επικοινωνίας, αυτός που έφτιαξε τη φόρμα είτε χρησιμοποιεί τη μέθοδο get για να στείλει τα δεδομένα στον server. Ας μην επικεντρωθούμε στο email. Ας μην πούμε στο email. Έστω συμπληρώνετε μία φόρμα για να κλείσετε, ξέρω εγώ, ένα δωμάτιο σε ένα ξενοδοχείο και συμπληρώνετε τα στοιχεία σας. Έχετε λοιπόν τη μέθοδο get και τη μέθοδο post, όπου ο προγραμματιστής αυτός που έφτιαξε την εφαρμογή σας, την εφαρμογή που χρησιμοποιείτε εσείς, χρησιμοποιεί ή τη μέθοδο get ή τη μέθοδο post. Στην get, τα ορίσματα, δηλαδή αυτά που πληκτρολόγησε ο χρήστης στην φόρμα, κωδικοποιούνται μέσα στο URL. Και μπορεί ένα τέτοιο request να δημιουργηθεί και από το χρήστη γράφοντας το URL. Αλλά επίσης, μπορεί να παραχθεί και μέσω της φόρμας. Όταν χρησιμοποιούμε την POST, δεν πηγαίνουν μέσω του URL αυτά τα ορίσματα. Ενσωματώνονται στο HTTP request και δεν τα βλέπει κανένας. Πάμε να τα κάνουμε λίγο πιο απλά τα πράγματα μας. Πάμε να το εξηγήσουμε. Προσέξτε λίγο εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα το URL. Προσέξτε εδώ πέρα ότι υπάρχει το αγγλικό ερωτηματικό. Είχαμε μιλήσει στα πρώτα μαθήματα για URLs. Τελειώνει το όνομα του αρχείου και εδώ αρχίζουν τα ορίσματα. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει ένα όρισμα στη μεταβλή var1 lala name fwo 4 ίσον 90 ίσον Αντώνης και Σιδηρόπουλος. Αντώνης Σιδηρόπουλος. Τα spaces κωδικοποιούνται αυτόματα σε C. Άρα λοιπόν το test get.php είναι ένα πρόγραμμα PHP όπου από το URL μας στέλνουμε σε αυτό το test get.php αυτά τα ορίσματα. Αυτά τα 4 ορίσματα που βλέπετε εδώ.
Ο κώδικας του test get.php είναι αυτός εδώ. Μπορείτε κι εσείς αυτό να το πάρετε copy-paste και να κάνετε δοκιμή στον users, έτσι. Στον server users να τα δοκιμάζετε όλα αυτά που λέμε, που συζητάμε. Οπότε, αν πάρω αυτόν εδώ πέρα τον κώδικα, τον βάλω σε ένα txt αρχείο, το σώσω με κατάληξη .php και τον εβάσω στο users και στη συνέχεια, αν πληκτρολογήσω αυτήν εδώ πέρα αυτό το URL χωρίς τα ορίσματα, φυσικά ο πίνακας $get, το associative array $get θα είναι κενό. Οπότε θα δούμε έναν κενό πίνακα σαν αποτέλεσμα. Το print underscore r στην πραγματικότητα είναι εντολή print η ίδια. Είναι απλώς με το r μας το εμφανίζει σε ανθρώπινη μορφή για να το καταλαβαίνουμε. Βάζει τα enders. Νομίζω ότι βλέπετε εδώ πέρα ότι εμφανίζεται σε μια πολύ καλύτερη μορφή από ότι αν είχαμε το σκέτο print. Αν το δοκιμάσετε θα δείτε τη διαφορά. Με το print underscore r το βλέπουμε σε μια πιο ανθρώπινη μορφή, τέλος πάντων, το array μας. Συνεπώς, εδώ πέρα εκτελείται αυτός ο κώδικας και μας εμφανίζει τα περιεχόμενα του $get. Το $get, ποια είναι τα περιεχόμενά του? Είναι αυτός ο associative array, αυτό το associative array, το οποίο έχει ζευγάρια από keys και values. Key, value, key, value, key, value, key, value. Οπότε, αν σας ρωτήσει κάποιος, αν σας δώσει ένα τέτοιο URL και σας πει τι request είναι αυτό, φυσικά θα καταλάβετε ότι πρόκειται για ένα get request. Είναι με τη μέθοδο get στέλνουμε αυτά τα ορίσματα στο πρόγραμμα test_get.php. Για δείτε λίγο, μελετήστε λίγο αυτό το κώδικα. Αυτό το παράδειγμα. Νομίζω είναι καλύτερο από το προηγούμενο. Συμπληρώνουμε αυτή τη φόρμα, λοιπόν. Όπως βλέπετε, υπάρχει αυτό εδώ πέρα είναι κώδικα σε HTML. Δεν έχετε πουθενά κώδικα PHP. Έτσι. Πληκτρολογείται Αντώνης, ο κύριος Ιδρόπουλος είναι αυτός, θα ήθελε να ήταν κάτω από 20. Και στη συνέχεια, λοιπόν, πατάμε υποβολή. Προσέξτε λίγο εδώ πέρα τη φόρμα. Τη φόρμα εδώ. Η φόρμα έχει action form test.php method get. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Αυτό στην πράξη σημαίνει ότι αυτόματα το request που θα δημιουργηθεί θα είναι με τη μέθοδο get και με τη μέθοδο post. Άρα θα μας φτιάξει αυτόματα εδώ αυτή η φόρμα μας, θα μας φτιάξει αυτόματα αυτό το request. Αυτό το request. Προσέξτε λίγο ότι έχουμε τρία elements στην HTML, ένα text box, ένα combo box και εδώ πέρα έχουμε ένα κουμπάκι. Ναι, δεν τα έχουμε συμπληρώσει όλα εδώ πέρα, εντάξει. Με τη μέθοδο get, λοιπόν, το text box και το select box, αλλά και το κουμπάκι κανονικά, δημιουργείται αυτό εδώ πέρα το URL. Username Adonis και τα ορίσματα χωρίζονται μεταξύ τους με το και, με το ampersand. Και αυτό είναι το μικρότερο ίσο του 20. Είπαμε, κωδικοποιούνται σε αυτήν εδώ πέρα τη μορφή οι ειδικοί χαρακτήρες όπως το μεγαλύτερο, το μικρότερο κτλ. Οπότε αυτό είναι το HTTP request και εδώ πέρα βλέπετε τον κώδικα test.php. Τον κώδικα form test.php. Άρα, από αυτήν εδώ την φόρμα, πατώντας το κουμπάκι υποβολή,
δημιουργείται αυτό το request, το formtest.php, και στέλνονται σαν παράμετροι το username Αντώνης και ηλικία κάτω από 20. Αυτό λοιπόν με τη $get έχω στη διάθεσή μου τη μεταβλητή username, που είναι το Αντώνης. Άρα εδώ πέρα τι γράφουμε, print, echo δηλαδή, μία παράγραφο, είναι HTML tag, your name is Αντώνης. Εδώ πέρα θα μπορούσαμε να μην το βάλουμε κιόλας το άγκιστρο αυτό, είναι περιττό το άγκιστρο. Απλώς θα έπρεπε, ναι, δεν χρειάζεται. And your age is κάτω από 20. Και οπότε τυπώνεται, δημιουργείται HTML περιεχόμενο στον server, το οποίο τελικά το σερβίρει ο web server στον client και εμείς βλέπουμε μόνο HTML περιεχόμενο. Βλέπουμε αυτό εδώ πέρα. Αυτή είναι η μέθοδος get. Η μέθοδος get λοιπόν μας επιτρέπει να συμπληρώνουμε εμείς μια φόρμα, να πατάμε ένα κουμπάκι και αυτό το κουμπάκι να δημιουργεί αυτόματα αυτό το URL, και αυτό το URL τελικά να έχει μαζί τα ορίσματα, αυτά τα δύο ορίσματα που έχουμε, και αυτά εδώ πέρα τα υποδεχόμαστε στη $get. Η $get, το array αυτό, συμπληρώνεται αυτόματα από το HTTP request, από αυτό εδώ πέρα το URL συμπληρώνεται αυτόματα το $get, δεν χρειάζεται κάτι να κάνει ο προγραμματιστής. Και οπότε εδώ πέρα τυπώνουμε τα αποτελέσματα. Αν θέλετε, μην κάνετε private ερωτήσεις, ας τα βλέπουν και οι υπόλοιποι, για να μην χρειάζεται να τα διαβάζω. Μπορούμε να κρύψουμε τα ορίσματα του URL χρησιμοποιώντας την get? Όχι, είναι η απάντηση. Μπορούμε να τα κωδικοποιήσουμε, μπορούμε να τα κάνουμε οτιδήποτε, αλλά εδώ πέρα θα βλέπουμε πάντα ορίσματα με τη μέθοδο get. Αν θέλουμε να μην φαίνονται τα ορίσματά μας πάνω στο URL, δεν πρέπει να χρησιμοποιήσουμε την get. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε την post. Θα την δούμε σε λίγο. Πώς ξέρει τη μεταβλητή εφόσον είναι σε άλλο αρχείο δηλωμένη? Ποια μεταβλητή πώς ξέρει? Το username αυτό εννοείται? Δεν είναι. Username και το age. Προσέξτε ότι το username είναι το όνομα του textbox. Αντίστοιχα, το age είναι το όνομα του select box, του combo box αυτού εδώ. Συνεπώς, όπου έχω ορίσει name, αυτό εδώ πέρα μεταφράζεται από τη μέθοδο get σαν ένα όρισμα. Και το όρισμα αυτό εμφανίζεται εδώ πέρα στο URL. Απάντησα στην ερώτηση? Μετατρέπονται αυτόματα αυτά σε ορίσματα και αυτά τα υποδέχουμε από τη μεριά του server στη $get. Μέσα στη $get υπάρχει. Ωραία, χαίρομαι. Δεν βλέπετε υπόλοιπα τα μηνύματα γιατί είναι private τα μηνύματα, οπότε... Όταν στέλνουμε δεδομένα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είτε την get είτε την post. Όταν στέλνουμε δεδομένα στο server. Ωστόσο, αν δεν θέλουμε να κωδικοποιηθεί στο URL αυτό που στέλνουμε, γιατί για λόγους ασφαλείας, δεν μπορώ να περάσω password, για παράδειγμα, μέσα από το URL, άρα είναι ακατάλληλος αυτός ο τρόπος για να περάσουν μηνύματα μέσω του URL, να περάσουν ένα password, για παράδειγμα. Σκεφτείτε εσείς να πληκτρολογείτε κάτι, να πληκτρολογείτε το password σας και το password σας να εμφανίζεται στο HTTP request. Να εμφανίζεται στο URL. Εντάξει. Θα προγραμματιστείς εντελώς άσχετος θα είναι αυτός που θα το κάνει αυτό. Δεν θα πρέπει σε καμιά περίπτωση να το κάνει. Άλλο.
παράδειγμα. Λίγο παρακαλώ. Να χαμηλώσω το κινητό λίγο. Λοιπόν. Πάλι για get μιλάει εδώ. Μάλλον δεν μιλάει για get. Σκεφτείτε εσείς, ναι, για get μιλάει. Σκεφτείτε εσείς, στο ίδιο παράδειγμα, να πάτε και να γράψετε, να πάτε και να πληκτρολογήσετε κώδικα HTML, μέσα εδώ, test 1, κάτω από 20. Θυμηθείτε τι έκανε αυτό εδώ πέρα. Έκανε echo, έκανε print, paragraph, your name is, και εδώ πέρα ξαφνικά βλέπουμε κώδικα HTML. Κώδικα HTML. Βλέπουμε μέσα στο text box. Άρα αυτό θα έχει ένα αποτέλεσμα, άμα βάλει και κανένα table, άμα βάλει και κανένα div περίεργο αυτός ο χρήστης, ας πούμε, που θα παίξει με αυτό εδώ πέρα το HTML με αυτή τη φόρμα, αν βάλει και κανένα div που κάνει περίεργο το style, μπορεί να καταστρέψει όλο το site, την μορφή του. Εντάξει, στο δικό του υπολογιστή θα γίνει, δεν θα γίνει πουθενά αλλού, οπότε δεν μας πειράζει. Πρέπει τέλος πάντων να κάνουμε escape αν ο χρήστης έχει γράψει HTML κώδικα μέσα εδώ πέρα, θα πρέπει αυτό να το εμφανίζουμε σαν HTML κώδικα και όχι να τους επιτρέπουμε να γίνεται τέτοιο πράγμα. Αυτό το πραγματάκι που βλέπετε εδώ. Άρα εδώ πέρα βλέπετε ότι ο χρήστης πληκτρολόγησε ένα UL, li, test1 και ξαφνικά εμφανίστηκε αυτήν εδώ τη μορφή. Πατώντας υποβολή του εμφανίστηκε αυτή εδώ πέρα η σελίδα. Ενώ πιο πριν του είχε εμφανιστεί αυτή η σελίδα, έτσι. Your name is Adonis and your age is 20. Εδώ πέρα your name is και εμφανίζεται αυτό εδώ πέρα το περίεργο, γιατί είναι αποτέλεσμα του UL και LI που έχει γράψει ο χρήστης. Πώς το αποφεύγουμε αυτό? Το αποφεύγουμε αυτό κάνοντας το λεγόμενο HTML escaping. Εδώ το βλέπετε. Ο σωστός τρόπος λοιπόν είναι να κάνουμε HTML special cars και εδώ πέρα μέσα να τυπώσουμε αυτά που υποδεχόμαστε με το $get. Αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα να εμφανιστεί ο κώδικας HTML κανονικά και να μην τυπωθεί σαν κώδικας HTML, να μην μεταφραστεί από το browser και να εκτελεστεί από το browser. Συνεπώς, βάζοντας αυτό, κάνουμε escape τους HTML χαρακτήρες και αυτό σημαίνει ότι θα εμφανιστούν αυτοί εδώ πέρα οι χαρακτήρες, οι οδηγίες της HTML, το λέμε σωστά, και θα εμφανιστούν αυτούσιοι στη σελίδα μας και δεν θα εμφανιστεί κάτι άλλο. Για ποιο λόγο να χρησιμοποιήσουμε την get ενώ υπάρχει post? Καλή ερώτηση. Ας μην βιαζόμαστε όμως. Να δούμε την επόμενη διαφάνεια. Όταν κάνουμε αναζητήσεις, χρησιμοποιούμε συνήθως την get. Όταν κάνουμε αναζήτηση, όταν κάνουμε αναζήτηση, για παράδειγμα, πτήσεων σε ένα site με αεροπορικές, σε ένα site με online εισιτήρια. Χρησιμοποιούμε την get συνήθως, όχι τόσο την post. Κάποιος σηκώνει χέρι, θα του δώσουμε το λόγο. Κύριε, παρακαλώ. Όταν θα κάνουμε εμείς PHP κείμενα, για να τα τεστάρουμε, θα πρέπει να κάνουμε server Apache στον υπολογιστή μας, να βάλουμε PHP και τα λοιπά, ή μπορούμε κάπου? Ναι. Μπορείτε να το βάλετε στο users. Να το βάλετε στο users. Αλλά ο users, ο server users, είναι ένα productive μηχάνημα. Δεν έχει ενεργοποιημένο, αν δεν κάνω λάθος, της PHP το error logging. Άρα όταν λοιπόν εσείς αν ξεχάσετε ένα ερωτηματικό, έχω την εντύπωση ότι δεν σας βγάζει μήνυμα στον browser ότι ξέρεις ξέχασες στην τάδε γραμμή ένα ερωτηματικό. Καταλάβατε τι είπα? Ναι. Αν θέλετε, αν μπορεί κάποιος να το δοκιμάσει και όλος να μας πει ότι όντως αυτό γίνεται, αν έχετε λάθος σύνταξη, νομίζω ότι δεν εμφανίζεται τα λάθη. Γι' αυτό το λόγο, επειδή δεν είναι το error logging ενεργοποιημένο στον users, ενδείκνυται η χρήση του XAMPP.
Άρα, στο μηχάνημά σας μπορείτε να εγκαταστήσετε το λογισμικό XAMPP, όσοι από σας έχετε Windows, και στο λογισμικό XAMPP εκεί σας εγκαταστά αυτόματα και την PHP και τον Apache και τη MySQL και μπορείτε να δοκιμάσετε το project που θα φτιάξετε τοπικά στα μηχανήματά σας. Φυσικά να κάνετε τα ανάλογα push στο GitHub, ώστε να ενημερώνετε το ρεποσιτόριο όταν κάνετε οι αλλαγές, για να πάνε οι αλλαγές και στους άλλους συναδέλφους σας, στο δικό τους υπολογιστή, στα δικά τους directories, όταν κάνουν και αυτοί pull από το GitHub, όταν κάνουν pull χρησιμοποιώντας το λογισμικό που σας έχει δείξει ο κύριος Σιδηρόπουλος. Αν δεν κάνω λάθος, σας έδειξε και το GitHub και το Git Extensions και το GitHub Desktop, αν δεν κάνω λάθος. Και τα δύο τα έχετε δει ή όχι? Θα τα δείτε αύριο? Τα ανέφερε νομίζω, αλλά δεν μπήκα να τα δούμε. Δεν τα κάνατε εκείνη την ώρα. Δεν τα δοκιμάσατε κιόλας. Κύριε, αυτό το πρόγραμμα, πώς είπατε, μπορούμε να το βάλουμε στον υπολογιστή? Ονομάζεται XAMPP. Το γράφω στο chat. Ναι, γράφω στο chat. Αυτό δεν είναι ένα πρόγραμμα, είναι μια συλλογή προγραμμάτων που τα έχουν ετοιμάσει για Windows. Με 2P είναι. Με 2P είναι. Με 2P. Ναι. Μπορείτε να το κατεβάσετε και σας... Επίσης για το users που λέγατε να μπορούμε να συνδεθούμε εκεί πέρα για να το τεστάρουμε. Το users είναι εκεί όπου χρειάζεται VPN για να συνδεθούμε. Όχι, το users νομίζω μπαίνετε και έτσι. Μπαίνετε χωρίς VPN. Υπάρχει κάπου πώς να συνδεθούμε, πώς να στέλνουμε αρχεία και τέτοια... Στις γλώσσες τεχνολογίας του το είχατε κάνει αυτό, ας πούμε. Okay. Στο πρώτο εργαστήριο γλώσσες τεχνολογίας του, αν δεν κάνω λάθος. Ωραία. Αν θέλετε, δοκιμάστε και εκεί πέρα αν σας βγάζει errors στο users. Απλώς μία λύση είναι να τα δοκιμάσετε όλα τοπικά και αφού ολοκληρωθεί το project σας, να το ανεβάσετε στη συνέχεια στο users, ώστε να έχουμε πρόσβαση και εμείς και να μπορούμε να το δοκιμάσουμε εξ αποστάσεως. Λοιπόν, να συνεχίσουμε αυτά που λέγαμε. Υπάρχουν οδηγίες στο μάθημα, αν δεν κάνω λάθος, για το GitHub Extensions και το Git Extensions και το GitHub Desktop, έτσι. Μπορείτε να το τσεκάρετε λίγο. Νομίζω όμως θα τα συζητήσετε και αύριο με τον κύριο Σιδηρόπουλο. Να δώσουμε το λόγο στον κύριο Κίτρας Χριστός. Ακούγουμε? Ναι, παρακαλώ. Θέλω να ρωτήσω, στην ουσία η σύνδεση που γίνεται με το PHP αρχείο και τη φόρμα είναι ότι στη φόρμα δηλώνουμε ποιο PHP αρχείο είναι και έτσι ξέρει τα variables. Σωστά. Εδώ πέρα, στο form action, όταν πατηθεί το κουμπί, λέμε να κληθεί το script formtest.php. Άρα λοιπόν, πατώντας το κουμπάκι, είναι σαν να έχουμε ένα link προς το formtest.php. Αλλά επειδή είναι η μέθοδος get, σε αυτό εδώ πέρα στο form, για να στείλουμε, ναι, στέλνουμε τα στοιχεία της φόρμας, τα στέλνουμε στο formtest.php. Και επειδή είναι η μέθοδος get, μέσα στο URL θα δημιουργηθεί όλο αυτό το πρώτο πραγματάκι, χωρίς να κάνουμε εμείς κάτι. Γιατί είναι η μέθοδος get. Όλα τα στοιχεία λοιπόν της φόρμας, κάθε στοιχείο της φόρμας, θα είναι και ένα όρισμα στο URL. Εντάξει. Okay. Και η get δηλαδή μπορεί να εμφανίσει τα variables. Η $get μετά, εσύ έχεις στο κομμάτι της PHP, στο αρχείο test.php, έχεις εδώ πέρα τη $get, η οποία είναι τα ορίσματα αυτά που έχει γράψει ο χρήστης. Εσύ εδώ πέρα μέσα μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις στη συνέχεια. Με το $get username και το $get age. Μπορείς να ελέγξεις αν η ηλικία είναι μεγαλύτερη από το, ξέρω εγώ, να κάνεις διάφορα, ό,τι θες να φτιάξεις. Για παράδειγμα, άλλος θέλει να κάνει αναζήτηση σε μια βάση δεδομένων. Θέλει να βρει, όλους τους Αντώνιδες που υπάρχουν σε μια βάση δεδομένων, για παράδειγμα. Όλα τα username Αντώνης. Συνεπώς, αυτό το $get θα είναι
στο where κομμάτι μιας SQL command, που θα δούμε συνέχεια. Θα αναζητήσει PHP στη βάση δεδομένων και θα επιστρέψει τα αποτελέσματα στη συνέχεια. Θα δούμε πώς. Ένα-ένα. Ας μην βιαζόμαστε. Διαβάζω και στο chat τι γράφετε. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά την get. Την get. Μόνο μέσω του attribute name μπορούμε να αποκτήσουμε πρόσβαση στις τιμές των πεδίων. Ναι. Ιδάλλως, αυτό το URL, για παράδειγμα, αυτό το URL εδώ, μπορώ να το φτιάξω και μόνος μου. Δηλαδή, αν θέλω να στείλω και κάτι άλλο με get, μπορώ, για παράδειγμα, να το δείξω, εδώ πέρα στο formtest.php να έχω ένα άλλο string και να περάσω ό,τι άλλο θέλω και να στείλω στον server. Αυτό λοιπόν το URL εδώ δεν είναι απαραίτητο, δεν μας το φτιάχνει μόνο εδώ πέρα επειδή έχω φόρμα, αλλά μπορώ να το φτιάξω και μόνος μου χειροκίνητα. Για παράδειγμα, να κάνουμε ένα παράδειγμα. Τώρα βλέπετε μόνο το παράθυρο του. Μισό λεπτό λίγο παρακαλώ. Σταματάω το sharing. Δώστε μου ένα λεπτό. Να σκεφτώ λίγο τι να σας δείξω. Λοιπόν, μία απλή εφαρμογή, θα σας δείξω τώρα ένα λεπτό λίγο. Λοιπόν, δείχνω λίγο την οθόνη μου. Μισό λεπτό λίγο, σας παρακαλώ. Δείχνω λίγο την οθόνη μου. Εδώ βλέπετε ένα site που έχει γίνει που αφορά εκπαιδευτικούς σε σχολεία. Μπορώ να έρθω να γράψω στη φόρμα εδώ, να γράψω για παράδειγμα Αθανασίου και να πατήσω αναζήτηση αποσπάσεων. Αφορά αποσπάσεις εκπαιδευτικούς στο site. Προσέξτε εδώ πέρα το URL, αποσπάσεις.elac.gr. Πατάω αναζήτηση αποσπάσεων. Κοιτάξτε εδώ πέρα πόσο μεγάλο έχει γίνει το URL πλέον. Κάθε ένα στοιχείο, κάθε ένα element αυτής εδώ της φόρμας κωδικοποιήθηκε μέσω του αναζήτηση αποσπάσεων που έχω γράψει εδώ πέρα. Μέσω του, πατώντας το κουμπάκι αυτό εδώ, αυτή η φόρμα γίνεται submit και καλείται το PHP script query result.php και σαν παράμετροι πήγανε όλα τα πεδία που έχουν όνομα σε αυτήν εδώ την φόρμα. Εδώ πέρα προσέξτε ότι στο last name υπάρχει το Αθανασίου. Οπότε τώρα, αν πάρω εγώ, μάλλον το κάνω ακόμα καλύτερο. Query result είναι last name Αθανασίου.
Αν εγώ από πουδήποτε σε ένα link, για παράδειγμα, στην HTML, γράψω αυτό το URL, εδώ είναι το Αθανασίου γραμμένο στα ελληνικά, έτσι, γραμμένο στα ελληνικά, θα πατήσω το Enter, θα πάρω ακριβώς την ίδια, μάλλον δεν θα την πάρω ακριβώς την ίδια. Κακό το παράδειγμά μου. Θα το πάρω όλο τελικά. Όλα πρέπει να είναι συμπληρωμένα και να είναι το κενό. Οπότε, αν πάρω αυτό το link, οπουδήποτε, και το πληκτρολογήσω, παίρνω την ίδια ακριβώς φόρμα. Την ίδια ακριβώς φόρμα. Και βλέπω τα αποτελέσματα αυτής της αναζήτησης. Βλέπω όπου υπάρχει στο όνομα το string Αθανασίου. Αυτό εδώ πέρα το string μπορώ να το φτιάξω με οποιονδήποτε τρόπο θέλω. Μπορώ, ας πούμε, να μην έχω καθόλου φόρμα. Μπορώ να το φτιάξω κάνοντας string concatenations μέσα στον κώδικα μου σε JavaScript, για παράδειγμα. Και να φτιάξω, τέλος πάντων, μπορώ να έχω στον κώδικα HTML να έχω αυτό εδώ πέρα το URL. Δεν μου εμποδίζει κανένας. Και να το φτιάξω, ας πούμε, στη JavaScript, για παράδειγμα, να ενώσω διάφορα strings και να το φτιάξω, τέλος πάντων, αυτό το string. Αυτό εδώ πέρα μπορώ να το έχω σαν ένα link προς τα κάπου και να με οδηγεί να με οδηγεί σε αυτό εδώ πέρα το query result.php και να εκτελείται query results.php και να εκτελείται αυτό εδώ ο κώδικας PHP που υπάρχει εδώ πέρα μέσα, έχοντας σαν παραμέτρους όλα αυτά εδώ. Πολλά παραδείγματα μπορώ να σας δείξω. Είμαι σίγουρος ότι βλέπετε σε διάφορα URL τα διάφορα ορίσματα που πάνε και έρχονται μέσω του URL. Αυτό γνωρίζετε πλέον ότι είναι η μέθοδος get. Το κλείνω αυτό πάλι. Να επανέλθω στις διαφάνειές μας. Μιλήσαμε για το escape. Πάμε τώρα λίγο στο post. Γιατί get, γιατί post. Όπως χειριζόμαστε την get, έτσι ακριβώς μπορούμε να χειριστούμε και την post. Απλώς αντί να χρησιμοποιούμε το δολάριο get, χρησιμοποιούμε το δολάριο post. Αν λοιπόν, εδώ πέρα έγραφα method ίσον post και όχι ίσον get, αυτά όλα τα πεδία της φόρμας μου θα σταλθούν στον server, θα σταλθούν δηλαδή στο formtest.php, χωρίς όμως να γίνουν εμφανή στο URL. Δεν θα δημιουργηθεί, συνεπώς δεν θα δημιουργηθεί αυτό το πραγματάκι. Και πώς θα ταξιδέψουν αυτά τα ορίσματα από αυτό το αρχείο, το form.html, στο formtest.php, θα ενσωματωθούν στο HTTP request. Και δεν θα εμφανιστούν στον χρήστη μέσω του URL του. Άρα έχουμε μεγαλύτερη ασφάλεια αν έχουμε post από ότι αν είχαμε get. Να διαβάσουμε λίγο αυτήν εδώ τη διαφάνεια. Σε 1 λεπτό επιστρέφω. Μελετήστε λίγο αυτή τη διαφάνεια. 1 λεπτό λίγο παρακαλώ.
όταν κάνεις μάθημα από το σπίτι, συνδέουμε διάφορα απρόπτα. Λοιπόν, πότε χρησιμοποιούμε την get, πότε χρησιμοποιούμε την post. Λοιπόν, καταρχάς, η get, ας πάμε λίγο στο συνεπώς, εδώ πέρα. Προτιμάμε να χρησιμοποιούμε την post, προτιμάται η μέθοδος post για φόρμες, μας λέει. Εντάξει. Προτιμάται η μέθοδος get όταν πρόκειται για navigational ορίσματα. Για παράδειγμα, page info, σε ποια σελίδα είμαστε. Ή για να ζητήσεις, θα πω εγώ. Προτιμάται η μέθοδος get όταν πρόκειται για ορίσματα αναζήτησης. Google, com, query, ίσον Σιδηρόπουλος. Ώστε να γίνονται cast. Ναι, σωστά. Αυτό εδώ πέρα τα URL που είναι get μπορούν να γίνουν cast από τα μποτάκια των μηχανών αναζήτησης. Μπορεί λοιπόν μια μηχανή αναζήτησης να κάνει cast, να δικτοδοτήσει τα αποτελέσματα μιας αναζήτησης, όπως πριν που σας έδειξα με τους εκπαιδευτικούς. Μπορεί λοιπόν να κάνει cast εκείνη τη συγκεκριμένη ιστοσελίδα, να δικτοδοτήσει εκείνη τη συγκεκριμένη ιστοσελίδα που είναι αποτέλεσμα μιας αναζήτησης. Με το post φυσικά δεν μπορεί να γίνει αυτό. Δηλαδή, να το πούμε καλύτερα. Αυτή εδώ πέρα η σελίδα, εδώ πέρα, your name is Adonis and your age είναι κάτω από 20. Αυτό εδώ πέρα μπορεί να δικτοδοτηθεί από μία μηχανή αναζήτησης, γιατί μπορώ να φτάσω σε αυτό εδώ πέρα το link, το test PHP, μέσω του URL. Σε αυτό εδώ πέρα το link μπορώ να φτάσω μέσω του URL. Και τελικά, αν το μποτάκι φτάσει σε αυτήν εδώ πέρα το URL, το μποτάκι της Google, θα δικτοδοτήσει αυτήν εδώ τη σελίδα, οπότε αυτή η σελίδα θα βγαίνει στα αποτελέσματα, του Google, της μηχανής αναζήτησης του Google. Αν είχα post, όπως σε αυτήν εδώ την περίπτωση, αν είχα αυτήν εδώ τη μέθοδο, η σελίδα που θα με οδηγούσε το form test PHP με τα αποτελέσματα των ορισμάτων που έχουν περαστεί με τη μέθοδο post, δεν πρόκειται να την προσεγγίσει ποτέ ένα μποτάκι. Γιατί τα ορίσματα περνάνε από το HTTP request. Οπότε σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να δικτοδοτηθεί τα αποτελέσματα μιας αναζήτησης που η αναζήτηση έχει γίνει με post, για παράδειγμα. Έστω ότι εγώ με έναν φίλο μου ψάχνω να πάω ένα ταξίδι στο εξωτερικό. Τώρα, ταξίδι στη Θεσσαλονίκη δεν μπορούμε να πάμε μια βόλτα. Τι ταξίδια θέλουμε. Τέλος πάντων, έστω θέλω να πάμε ένα ταξίδι στο εξωτερικό. Και κάνω εγώ μια αναζήτηση για αεροπορικά εισιτήρια και του στέλνω το link μέσω του Messenger, μέσω του Viber, του στέλνω το link των αποτελεσμάτων της αναζήτησης. Αυτό δηλαδή που έχει πάνω τα ορίσματα που λέει ποια ημέρα θέλω να ταξιδέψω, πότε θέλω να επιστρέψω κτλ. Την αεροπορική εταιρεία κτλ. Άρα, ο φίλος μου που θα δει το link αυτό και θα κλικάρει πάνω, θα δει κατευθείαν τα αποτελέσματα της αναζήτησης. Αν η αναζήτηση γινόταν με τη μέθοδο post, δεν θα μπορούσα να στείλω εγώ σε κάποιον άλλον το αποτέλεσμα της αναζήτησης, στο URL. Θα έπρεπε να του πω, ξέρεις, μπες στην αρχική σελίδα, βάλε αυτά τα φίλτρα στα text boxes και στα elements, τέλος πάντων, στο HTML form που μας εμφανίζεται και πάτα αναζήτηση και θα δεις το αποτέλεσμα. Άρα καταλαβαίνετε ότι δεν είναι τόσο βολικό να χρησιμοποιείτε η post για αναζητήσεις σε αντίθεση με την get. Για παράδειγμα, θέλω εγώ στη γυναίκα μου να στείλω ότι βρήκα ένα ξενοδοχείο για να πάμε διακοπές το καλοκαίρι. Τι βρήκα, πήρα την αναζήτηση, πήρα το URL της που έχει προκύψει, της το έκανα copy-paste, της το έδωσα στο Viber π.χ. και της έστειλα, ξέρεις, να δες αυτό το ξενοδοχείο, σ' αρέσει να πάμε διακοπές ή όχι. Αυτό εδώ πέρα, αν ήταν η μέθοδος η post που θα χρησιμοποιούταν, δεν θα μπορούσα να το κάνω.
θα πρέπει να της πω μπες στην τάδε σελίδα, κάνε κλικ εκεί για να δεις το ξενοδοχείο. Άρα λοιπόν, get vs post. Η get χρησιμοποιούμε αυτού του είδους το request γιατί μπορεί να γίνει cast. Μπορεί να γίνει cast από πού? Από το browser μας. Μπορούμε, για παράδειγμα, από ο browser, αν επισκεφτούμε μπορεί να κασαριστεί, να γίνει cast και αυτή η αναζήτηση να μην ενοχλούμε συνέχεια τον server. Μπορεί να γίνει cast λοιπόν από το browser. Εμφανίζεται στο browser history, ενώ στο post δεν εμφανίζεται στο browser history. Στο history του browser μπορείτε να δείτε ότι, ξέρεις, μπήκες σε εκείνη τη ιστοσελίδα και βρήκες εκείνα τα ξενοδοχεία, ενώ αν ήταν η post δεν θα μπορούσαμε, δεν θα εμφανιζόταν στο history. Τα get requests μπορούν να γίνουν bookmark. Μπορεί το αποτέλεσμα της αναζήτησης να το κάνετε bookmark και να το αποθηκεύσετε ώστε να έχετε για το μέλλον. Για παράδειγμα, θέλετε να κάνετε αναζήτηση τον καιρό στο μετέο, ας πούμε, να βλέπετε τον καιρό στη Θεσσαλονίκη ή σε οποιαδήποτε πόλη διαμένετε. Κάνετε bookmark μόνο τη σελίδα που αφορά τη Θεσσαλονίκη και όχι bookmark όλες το μετέο γενικά και να μπαίνετε να ακολουθείτε τα μενού για να φτάσετε τελικά στη Θεσσαλονίκη για να δείτε τι καιρό θα κάνει στη Θεσσαλονίκη. Αν χρησιμοποιείτε το μετέο, λοιπόν, την get, μπορείτε να έχετε στα bookmark σας μόνο αποκλειστικά το μετέο που αφορά τη Θεσσαλονίκη και όχι την αρχική σελίδα, ας πούμε, του μετέου. Ωστόσο, υπάρχει length restrictions, το URL δεν μπορεί να είναι τεράστιο. Τώρα μην με ρωτάτε ακριβώς για το πόσο είναι αυτό το restriction. Και τα get requests πρέπει να χρησιμοποιούνται μόνο για να κάνουμε αναζητήσεις, για παράδειγμα, να κάνουμε retrieve data, όχι για να σώσουμε πράγματα σε μία βάση δεδομένων. Για παράδειγμα, αν θέλω να κάνω registration σε μία εφαρμογή, για παράδειγμα, θέλω να κάνω εγγραφή στο Gmail, να φτιάξω ένα Gmail account. Τα δεδομένα που πληρολογώ στη φόρμα, βάζω ονοματεπώνυμο κτλ, ημερομηνία γέννησης και όλα αυτά που ζητάει το Gmail, η Google, πληκτρολογώ όλα αυτά τα στοιχεία και αυτά τα στοιχεία τελικά θα αποθηκευτούν σε μια βάση δεδομένων της Google. Όπως καταλαβαίνετε, όταν στέλνω δεδομένα που πρόκειται να αποθηκευτούν στη βάση δεδομένων, δεν χρησιμοποιώ την get, αλλά πρέπει να χρησιμοποιήσω την post. Στέλνω δεδομένα για αποθήκευση. Το get το χρησιμοποιώ για να κάνω retrieve δεδομένα από τη βάση δεδομένων. Όταν έχω select queries, για παράδειγμα, στην ιστοσελίδα μου, select queries, τότε χρησιμοποιώ την get. Όταν θέλω να κάνω insert ή update ή delete, τότε χρησιμοποιώ την post. Για παράδειγμα, όταν κάνω εγγραφή σε μια φόρμα για registration, εγγραφή σε μια εφαρμογή, δίνω πιθανότητα και ένα username και ένα password. Και το password μου ζητάει συχνά με πολλές υπηρεσίες μου ζητάνε να το πληκτρολογήσω 2 φορές για να κάνω επαλήθευση ότι το έγραψα σωστά. Σκεφτείτε λοιπόν ότι ναι μεν αυτό εδώ πέρα το password θα πάει να αποθηκευτεί ίσως κωδικοποιημένο, πιθανόν σίγουρα κωδικοποιημένο, σε κάποια βάση δεδομένων στην υπηρεσία στην οποία εγγράφηκα. Αυτό και δεν θέλω να εμφανιστεί το password στο URL μου, αλλά επίσης πρόκειται για δεδομένα που πρόκειται να τα στείλω όχι για να κάνω κάποια αναζήτηση, να αναζητήσω κάποιον χρήστη, αλλά για να καταχωρηθώ στη βάση. Όταν λοιπόν πρόκειται για εισαγωγή, να σώσουμε δεδομένα σε μια database, χρησιμοποιούμε την post. Για να κάνουμε retrieve, σαν κριτήρια αναζήτησης, χρησιμοποιούμε την get. Κριτήρια αναζήτησης εννοούμε να έχουμε φίλτρα, για παράδειγμα, στις διάφορες αναζητήσεις μας. Εδώ πέρα έχουμε, όταν κάνω login, τι θα χρησιμοποιήσω? Δίνω username και password. Άρα θα χρησιμοποιήσω την post. Προσέξτε εδώ πέρα, έχω εδώ πέρα ένα HTML. Το login.html. Εδώ πέρα υπάρχει το username και το password. Και προσέξτε, type,
δεν είναι text, type είναι password. Για να φαίνονται οι τελίτσες, οι μαύρες τελίτσες. Γι' αυτό έχω type ίσον password εδώ, και δεν έχω type ίσον text. Συνεπώς, εάν έχω αυτή τη σελίδα μου, βλέπετε ότι έχω login.php method post. Και εδώ πέρα έχω και ένα κουμπάκι το οποίο δεν εμφανίζεται δυστυχώς. Όταν γίνει submit αυτή η σελίδα, θα κληθεί το login.php. Και στο HTTP request θα ταξιδέψουν μεταφορικά το username και το password. Στη συνέχεια, στο login.php, εδώ βλέπετε τον κώδικα του login.php, προσέξτε ότι έχω welcome post username, οπότε θα εμφανιστεί αυτό που πληκτρολόγησε ο χρήστης μέσα σε αυτό εδώ πέρα το text box και θα εμφανιστεί επίσης το go next. Και προσέξτε λίγο στο go next. Τι κάνουμε εδώ, μισό λεπτό λίγο. Go next. Με κάτι λείπει εδώ πέρα. Εδώ πέρα κάποιο λάθος από τη διαφάνεια. Γράφετε και στο chat. Όταν δίνουμε password με την post δεν εμφανίζεται τίποτα στο URL. Με την post δεν εμφανίζεται τίποτα στο URL. Όχι μόνο το password, δεν εμφανίζεται ούτε το username ούτε το password. Εδώ πέρα τώρα, κάτι μου έχει ξεφύγει, να το διορθώσω και να σας το δείξω κιόλας. Άμεσα. Λοιπόν, αυτό να δούμε λίγο. Τώρα. Θα το κάνω PDF. Δείτε αυτό σας παρακαλώ. Και συγγνώμη για την καθυστέρηση τώρα εδώ πέρα. Έχουμε το login.html. Το login.html έχει το text box και το password. Καλούμε την post. Καλούμε με τη μέθοδο post το login.php. Όταν γίνεται submit λοιπόν αυτή η φόρμα. Ερχόμαστε εδώ. Εμφανίζουμε στην οθόνη welcome username. Για παράδειγμα welcome Αντώνης που είχαμε πριν.
Και εδώ πέρα, προσέξτε, ότι εμφανίζω ένα link, το οποίο είναι το next.php username ίσον post username και go to next page. Αυτό εδώ πέρα λοιπόν είναι, όπως βλέπετε, ένα link. Αν κλικάρω πάνω στο link, στη συνέχεια, εδώ στο next.php, μπορώ να κάνω hello, $get username και να δω και σε τρίτη σελίδα, στη συνέχεια, να δω το Αντώνης. Από αυτή τη σελίδα λοιπόν, περάσαμε το username και το password σε αυτή τη σελίδα. Εδώ, όπως βλέπετε σε σχόλιο, ελέγχω αν όντως αυτός είναι σωστό το username και το password πιθανότητα, ελέγχοντας στον πίνακα χρηστών που υπάρχει πιθανότητα στην μία βάση δεδομένων. Ελέγχω λοιπόν αν υπάρχει όντως ο χρήστης και αν όντως υπάρχει, εμφανίζω το μήνυμα welcome, το όνομα του χρήστη. Και στη συνέχεια βάζω ένα link, go to next page, και αυτό εδώ πέρα το go to next page οδηγεί στο next.php και σαν όρισμα έχω username το Αντώνης. Οπότε, κάνοντας κλικ εδώ, θα οδηγηθώ σε αυτό το next.php, σαν όρισμα θα περαστεί το Αντώνης, οπότε θα δω και στην τρίτη σελίδα το Αντώνης. Με ποιο τρόπο ελέγχει εδώ πέρα που είπαμε, δεν θα το εξετάσουμε στο επόμενο μάθημα που θα κάνουμε μαζί. Έχουμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα να δούμε στο άλλο μάθημα. Θα σας δώσω κάποια έτοιμα παραδείγματα, τα οποία θα τα δείτε. Αυτό όμως δεν είναι σχόλιο, εφόσον είναι σε... Σχόλιο είναι, ναι, σχόλιο είναι. Απλά το έχουμε check. Υποτίθεται ότι κάνουμε αυτόν τον έλεγχο. Ότι το password είναι σωστό. Υποτίθεται. Θα δούμε στο επόμενο μάθημα που θα κάνουμε μαζί, την άλλη εβδομάδα. Θα δούμε πραγματικά παραδείγματα με αναζητήσεις. Αυτό θα μπορούσαμε να δείξουμε κιόλας πριν που έψαχνα να σας δείξω ένα παράδειγμα με get και post. Αλλά τέλος πάντων, νομίζω ότι θα δούμε τον κώδικα την επόμενη φορά αναλυτικά. Ναι, τώρα κατάλαβα εδώ πέρα γιατί τις διαφάνειες το είχαμε έτσι. Ναι. Θα το επαναφέρω όπως ήταν εδώ πέρα, γιατί εδώ πέρα ήθελα να σας δείξει αυτή η διαφάνεια, κακώς έκανε την αλλαγή. Ήθελα να σας δείξω σε αυτή εδώ πέρα τη διαφάνεια ότι πώς μπορώ να πάω από σελίδα σε σελίδα, πώς μπορώ να περνάω το username. Εδώ δυστυχώς, αν το είχα όπως ήταν πριν, που είχα το κάθετο, το next.php χωρίς αυτό εδώ πέρα που έχω εδώ πέρα, το $post username, δεν μπορώ να περάσω στην επόμενη σελίδα τον Αντώνης. Οπότε, αν πήγαινα εδώ πέρα, ναι, θα το βλέπω. Κοιτάξτε λίγο. Ο client είναι από εδώ, ο server είναι από εδώ. Στην αρχή στέλνω με post καλό τη login.php. Σαν argument, σαν ορίσματα, περνάει το username Αντώνης και το password του Αντώνης. Περνάνε στον server. Ο server εκτελεί το login.php και το στέλνει και στέλνει αυτό εδώ πέρα, το welcome Adonis, go to next page. Είναι αυτό εδώ πέρα το login.php. Ο client πληκτρολόγησε στο login HTML. Καλούμε το login PHP κάνοντας submit αυτήν εδώ τη φόρμα. Οπότε ταξιδεύει στο server το username και το password. Στη συνέχεια, ο server στέλνει πίσω το login.php, το οποίο γράφει αυτό το welcome Adonis, go to next page. Ωστόσο, πατώντας το go to next page, δεν μπορώ να έχω στη διάθεσή μου το Adonis, εάν δεν υπήρχε αυτό που έχω γράψει εδώ πέρα. Αυτό πρέπει να ξεχάσετε το, αυτό δεν υπάρχει. Οπότε στην επόμενη σελίδα, δεν μπορώ να έχω τη λεξούλα Adonis, οπότε αν πω hello, $get username, δεν θα εμφανιστεί το τίποτα. Όπως βλέπετε. Θα θέλαμε λοιπόν σε όλες τις μετέπειτα σελίδες να με ακολουθεί το username και το password. Να με ακολουθεί το username για την ακρίβεια. Θέλω σε όλες τις μετέπειτα σελίδες να κουβαλάω μαζί μου το username. Θα πρέπει όλες οι φόρμες της εφαρμογής να περιλαμβάνουν τα πεδία αυτά. Hidden και συμπληρωμένα. Δηλαδή αυτή η φόρμα, το login.php, πρέπει να έχει κρυμμένα
κρυμμένα, μας λέει text boxes. Δεν είναι λογικό αυτό. Ή αλλιώς θα πρέπει όλα τα links της εφαρμογής σας να περιλαμβάνουν get και αυτά τα πεδία. Μπορώ να στείλω password με get, όπως έκανα εγώ εδώ, πιο πριν. Username, ίσον post, username. Όλα τα links πρέπει να έχουν λοιπόν, να είναι σε αυτήν εδώ πέρα τη μορφή. Ωραία. Το username θα το περάσω με αυτόν τον τρόπο. Το password μπορώ να το περάσω στην τρίτη σελίδα. Η απάντηση πως είναι πως όχι. Δεν μπορώ να το περάσω. Δεν μπορώ να περάσω password με get όπως μας λέει εδώ. Ή αν το κάνω και με get. Το password είναι πολύ κακή λύση, όπως είπαμε, ανεπίτρεπτη. Όπως επίσης και αυτό εδώ πέρα που μας λέει εδώ πέρα, να έχω προσυμπληρωμένες φόρμες στο login.php και οι οποίες να είναι κρυμμένες, έτσι ώστε να περνάω από σελίδα σε σελίδα με τη μέθοδο post, δεν έχει νόημα. Επαναλαμβάνω. Έχουμε εδώ πέρα ένα username και ένα password. Πατάμε το κουμπάκι μας. Πατάμε το κουμπάκι για να συνδεθούμε, για παράδειγμα, στο Gmail, στο Google. Πώς γίνεται το Gmail, ενώ βλέπετε τα email σας, για παράδειγμα, να πλοηγήσετε μέσα στο περιβάλλον του Gmail και να μην σας ξαναζητάει username και password. Η μία λύση μας λέει εδώ πέρα είναι σε κάθε επόμενη σελίδα του Gmail να υπάρχει προσυμπληρωμένο αν θέλω να χρησιμοποιήσω την post, η μόνη λύση είναι να έχω φόρμες. Αν θέλω να χρησιμοποιήσω την post. Η post απευθύνεται αποκλειστικά για φόρμες. Συμπληρώνω τη φόρμα μου, στέλνω κάτι στο σερβερ και τέλος. Εάν θέλω να χρησιμοποιήσω την post για όλες τις μετέπειτα σελίδες, θα έπρεπε να έχω παντού φόρμες, οι οποίες θα τις έχω κρυφές, ώστε να αποστάρονται από σελίδα σε σελίδα. Πολύ κακή πρακτική. Η άλλη λύση είναι να χρησιμοποιήσω την get από εκεί και ύστερα. Να χρησιμοποιήσω την get, αλλά μπορώ να στείλω το password, μπορώ να στείλω μόνο το username. Μπορώ να στείλω και το password μέσω της get. Όχι είναι η απάντηση, ούτε το username κανονικά πρέπει να το στέλνω, να βλέπω το username στο URL. Επίσης και αυτό λοιπόν ανεπίτρεπτο. Οπότε η λύση ποια είναι? Δεν μας κάνει ούτε η post λοιπόν, ούτε η get για τις μετέπειτα σελίδες. Η απάντηση είναι cookies. Ή cookies ή sessions. Για το cookies λοιπόν, δείτε αυτό σας παρακαλώ. Αυτό και πρέπει να ολοκληρώσουμε. Κύριε, μπορεί λίγο να ξαναπαλάβει για ποιο λόγο δεν κάνει η post? Η post πρέπει να έχουμε μία φόρμα σαν και αυτήν και πατώντας υποβολή ποστάρουν τα δεδομένα από εδώ. Ναι, πρέπει να έχω φόρμα. Okay. Άρα, αν θέλω να χρησιμοποιήσω την post και σε αυτή τη σελίδα, πρέπει να έχω πάλι αυτά τα πεδία προσυμπληρωμένα και κρυφά να μην εμφανίζονται, για να μην τα βλέπει ο χρήστης, έτσι ώστε να μπορώ να τα περνάω και στη μετέπειτα σελίδα, σε μια ακόμα σελίδα, με post, αν θέλω να χρησιμοποιήσω post. Η post είναι από τη φόρμα στην PHP και τίποτα άλλο, τέλος. Ή αλλιώς αυτή την μπακάλικη σε εισαγωγικά λύση, να έχω φόρμες προσυμπληρωμένες. Δεν είναι πρακτικό αυτό. Και κρυφές. Η άλλη λύση είναι από αυτή τη σελίδα, αν θέλω να πάω σε μια τρίτη σελίδα, να περάσω το username, αλλά να περάσω και το password με get. Όχι, γιατί θα εμφανιστεί το password στο URL και δεν το θέλουμε. Δεν είναι ασφαλές αυτό. Άρα η λύση ποια είναι? Δεν μας κάνει ούτε post, δεν μας κάνει ούτε get. Τι μας κάνει τελικά? Τι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε? Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε cookies και sessions. Τα cookies πρώτα θα δούμε. Αν θέλω εγώ λοιπόν, μπορώ να ορίσω ένα cookie με τον εξής απλό τρόπο. Σε αυτή τη login.php είναι, έχω υποδεχτεί το username και το password, είμαι στη δεύτερη σελίδα, έτσι, είμαι σε αυτήν εδώ τη σελίδα. Κύριε, συγγνώμη λίγο για την διακοπή. Μπορώ να ρωτήσω κάτι ακόμα λίγο εκεί στο προηγούμενο που ήταν τα τρία εδώ. Εδώ πέρα στο print href που έχει ένα παραπάνω αυτάκι, μου φαίνεται. Εγώ τώρα το διόρθωσα αυτό μέσα στο... Και σου μου ξεφύγει κάτι, ναι. Γιατί το href... Ναι, μου έχει ξεφύγει εμένα γιατί μόλις τώρα το διόρθωσα αυτό. Οπότε θα το διορθώσω, θα το επαναφέρω όπως ήταν. Δεν μπορούμε να το βάλουμε όλο μέσα στα αυτάκια. Όλο μπορούμε να το βάλουμε γιατί είναι διπλό αυτάκι. Οπότε και δεν χρειάζεται καν να έχω concatenation όπως έκανα εγώ εδώ.
οκ. Εντάξει, ευχαριστώ. Αυτό μπορώ να το διορθώσω. Κανονικά θα το αφήσω όπως είναι. Νομίζω ότι το έχω ανεβάσει και στο site του μαθήματος. Είναι η σωστή εκδοχή στο site του μαθήματος. Το επαναφέρω όπως ήταν πριν. Γιατί είχα ξεχάσει ότι είχα αυτή τη διαφάνεια ότι απλά μου δείχνει ότι δεν μπορεί να εμφανιστεί με get εδώ το username που έχει πληκτρολογηθεί στην πρώτη σελίδα. Η λύση λοιπόν είναι στο login.php να σώσω ένα cookie. Τα cookies αποθηκεύονται στον client. Αποθηκεύονται στο μηχάνημά σας, στον browser μέσα. Τα cookies. Δεν το ξέρετε κιόλας. Και βάσει των cookies, πολλά site αξιοποιούν τα cookies, βλέπουν το τι έχετε επισκεφτεί στο παρελθόν και σας πετάνε αντίστοιχες διαφημίσεις και το καθεξής. Εδώ λοιπόν, προσέξτε λίγο, κάνω welcome Antonis, το οποίο το Antonis το έχω πάρει από το login.html, έχει γίνει post, έχει ποσταριστεί εδώ. Και τώρα, από εδώ και ύστερα, αποθηκεύω σε cookies το username και το password. Έχω λοιπόν, αποθηκεύω το Antonis στο cookie username και αποθηκεύω το password μέσα στο cookie pass. Και εδώ πέρα έχω και μία παράμετρο που αφορά το πότε να γίνουν expired αυτά. Πότε να αυτοκαταστραφούν τα cookies. Πότε θα αυτοκαταστραφούν τα cookies αυτή η παράμετρο. Πολύ συχνά δεν τη βάζουμε βέβαια. Τέλος πάντων. Οπότε πατώντας αυτό το link, go to next page, κάνοντας κλικ εδώ λοιπόν, πηγαίνω στην επόμενη σελίδα και στην επόμενη σελίδα έχει αποθηκευτεί σε αυτή τη σελίδα το username και το password. Έχω στη διάθεσή μου τον πίνακα cookie, το associative array cookie, και εδώ πέρα λέω hello $cookie username, οπότε θα εμφανιστεί hello Antonis και τελεία. Οπότε σε αυτή την περίπτωση θα δω hello Antonis και αυτή την τελεία που είχα πριν. Εδώ πέρα μπορώ να βλέπω και τι πάει και τι έρχεται. Προσέξτε εδώ πέρα username Antonis και password 123. Καλή πρακτική με το cookie και το password. Η απάντηση είναι πως όχι. Δεν είναι καλή πρακτική να έχω password σε cookies. Γιατί σκεφτείτε ότι μπορεί κάποιος να πάρει αυτό το cookie, να δει τι password έχετε ή τα διάφορα site σκαλίζουν την cache, τα cookies που υπάρχουν στον υπολογιστή σας και μπορούν να ανακτήσουν ανά πάσα στιγμή το τι έχετε γράψει εκεί πέρα, όπως κάνουν διάφορα sites. Συνεπώς, είναι κακή πρακτική να σώζω ευαίσθητα δεδομένα σε cookies. Username, ναι. Αναζητήσεις, διάφορα κριτήρια κτλ. Ναι. Μπορώ να σώζω σε cookies και να τα κουβαλάω μετέπειτα σε οποιοδήποτε σελίδα στον ιστοτόπο μου. Να πηγαίνω στη 10η σελίδα και θα έχω πρόσβαση σε αυτό το $cookie. Σε αυτό το $cookie username μπορώ στην 15η σελίδα, έστω ότι έχω next5 εδώ πέρα .php, έχω next1, next2, next3, next4, next5.php, μπορώ ανά πάσα στιγμή, σε οποιαδήποτε σελίδα θέλω, να δω αυτή τη μεταβλητή και να δω το username που έχει αποθηκευτεί στο cookie, στην πρώτη σελίδα, στο login.php. Αυτός εδώ πέρα ο τρόπος είναι λοιπόν ο τρόπος που μας επιτρέπεται το να κουβαλάω από σελίδα σε σελίδα δεδομένα. Αλλά όχι ευαίσθητα δεδομένα. Κύριε, το slash στο τέλος τι ήταν? Από ό,τι κατάλαβα είναι όνομα, η τιμή, ο χρόνος και το άλλο το slash που έχει στο τέλος. Το set cookie, το ανάμεσα στα αυτάκια. Καλή ερώτηση. Δεν χρειάζεται κιόλας νομίζω. Γιατί το έχουμε όμως. Δεν είμαι στη θέση να απαντήσω αυτή τη στιγμή. Πρέπει να το
Να το δούμε κιόλας λίγο. Περιττό πρέπει να είναι. Περιττό δεν είναι. Μου φαίνεται είναι το path, αλλά είναι κενό. Το path, γιατί path όμως, μισό λεπτό λίγο. Ναι, αυτό λέει, ότι δεν είναι υποχρεωτικό, είναι και το path. Και άμα είναι σκέτος κάτω... Το path, στο σημείο που αποθηκεύεται το path, το cookie. Το σημείο που αποθηκεύεται το cookie. Available if set, the cookie will be available within the entire domain. Μάλιστα, οκ. Ναι. Αν δεν το βάλεις, the default value is the current directory. Θα το δούμε και οι υπόλοιποι. Ναι, εγώ ποτέ δεν το έχω βάλει, γιατί μου έχει διαφύγει. Αυτό εδώ πέρα. Είναι σε ποιο σημείο του site σου θα είναι διαθέσιμο αυτό το cookie, σε ποιες ιστοσελίδες. Αν δεν το βάλεις, θα είναι στο current directory. Αν το σώσεις λοιπόν σε μια ιστοσελίδα η οποία φαίνεται είναι στο root της ιστοσελίδας σου, το root της ιστοσελίδας σου, τότε θα εμφανίζεται σε όλες τα PHP αρχεία που θα είναι προσβάσιμο αυτό το cookie σε όλα τα PHP αρχεία τα οποία βρίσκονται σε όλους τους υποφακέλους, σε όλους τους υπόλοιπους υποφακέλους. Εάν είσαι σε μια εσωτερική σελίδα, για παράδειγμα, και θέλεις εσύ ίσον και καλά να είναι σε όλο το site σου, σε όλο το domain σου, μπορείς να βάλεις το slash. Οπότε με αυτόν εδώ πέρα τον τρόπο που έχουν οι διαφάνειες εδώ, είναι το slash του web server, έτσι. Είναι όλο το domain, λοιπόν, έχει πρόσβαση σε αυτό το cookie από εκεί και ύστερα. Μάλιστα. Και εδώ πέρα να διαβάσουμε και αυτή τη διαφάνεια και να ολοκληρώσουμε. Σε κάθε αίτηση του browser αποστέλλονται username και password, αφού μιλάμε για cookies, οπότε σε κάθε αίτηση του client ταξιδεύουν το username και το password προς τον server. Θα πρέπει σε κάθε αίτηση να γίνεται έλεγχος για ταυτοποίηση, για αν όντως είναι σωστό το username και το password. Ο server δεν αποθηκεύει καμία πληροφορία, όλα αποθηκεύονται στον client, απλώς σε κάθε request που γίνεται από εκεί και ύστερα πηγαίνουν μαζί και τα cookies. Αποστέλλονται πολλές φορές το password μέσω διαδικτύου, όπως καταλαβαίνετε αυτό έχει ρίσκο. Μέσω του web αποστέλλονται πολλές φορές το password. Ο server κάθε φορά πρέπει να κάνει ταυτοποίηση κατανάλωση πόρων. Η λύση για αυτό το πρόβλημα είναι τα sessions. Λοιπόν, για να δούμε λίγο το σχήμα. Στο login.html κάνω το πρώτο request login.php. Στέλνω με post, λοιπόν, στέλνω το username και το password. Τα παίρνει ο server. Στο login.php στέλνονται τα cookies, username Αντώνης και password αυτό εδώ. Αυτά αποθηκεύονται στο client. Σε κάθε μετέπειτα request, αυτά τα cookies, ο πίνακας $cookies, ξαναπηγαίνει στο server. Το server λοιπόν πάντα πρέπει να ελέγχει αν όντως αυτός ο χρήστης είναι ο Αντώνης με το δικό του password. Αν δεν είναι, πρέπει να κάνει αυθεντικοποίηση, δηλαδή σε κάθε σελίδα. Άρα καταναλώνουμε πόρους. Επιπρόσθετα, μέσω του web έρχεται ένα password. Επίσης, στο client, σε cookie, είναι αποθηκευμένο ένα password. Όλα αυτά είναι ρίσκοι, έχουν ρίσκο, συνεπώς πρέπει να αποφεύγεται και αυτή η μέθοδος όταν μιλάμε για ευαίσθητα δεδομένα όπως είναι τα passwords. Η λύση είναι τα sessions. Την επόμενη φορά θα μιλήσουμε για τα sessions και θα δούμε και έτοιμα παραδειγματάκια, μικρές ασκησούλες σε PHP και για τις 4 μεθόδους, και για το get και για post και για sessions και για cookies. Θα δείτε κάποια πράγματα έτοιμα, θα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και εσείς στον κώδικά σας από εκεί και ύστερα.
Πρέπει να ολοκληρώσουμε, όπως σας είπα, λίγο πιο νωρίς, αν και πήγε σχεδόν παρατέταρτο είναι η ώρα, οπότε δεν τελειώσαμε και πολύ πιο νωρίς. Για τα session, ας μην το ξεκινήσουμε τώρα, ωστόσο μπορείτε να ρίξετε μια ματιά στις διαφάνειες. Είναι εξαιρετικά σημαντικά τα sessions. Κάθε φορά λοιπόν, όταν κάνετε login, δημιουργείτε στην πραγματικότητα ένα session. Υπάρχει ένα μοναδικό session ID, το οποίο σας ακολουθεί σε όλη την πλοήγησή σας από εκεί και ύστερα. Αν έχετε πολλή ώρα να μπείτε σε μια ιστοσελίδα, πιθανότατα βλέπετε το μήνυμα session expired. Αυτό σημαίνει ότι έληξε το session και πρέπει να ξανακάνετε login. Όταν κάνουμε λοιπόν αυθεντικοποίηση, δεν χρησιμοποιούμε τα sessions, ώστε να μας ακολουθεί το username και το password συνέχεια στην ιστοσελίδα μας, συνέχεια σε όλες τις ιστοσελίδες. Και σε όλες τις ιστοσελίδες χρησιμοποιούμε λοιπόν, είπαμε, sessions και χωρίς να γίνεται συνέχεια αυθεντικοποίηση, όπως είπαμε, από τον server, και αν πρόκειται για τον ίδιο χρήστη. Και η λύση, και το έχετε παρατηρήσει και εσείς, όπως σας είπα πριν, ότι εάν έχετε πολλή ώρα ανενεργό, για παράδειγμα το apps, ίσως το apps, άμα το έχετε πολλή ώρα ανενεργό, σας βγάζει session expired. Το Moodle σίγουρα. Το Moodle σίγουρα, αν είστε πολλή ώρα στο Moodle, μετά από λίγο σας ζητάει ξανά username και password, γιατί έχει γίνει expired το session που είχατε ανοίξει πριν, που είχατε κάνει login. Αν το αφήσετε πολλή ώρα ανενεργό, αυτό το session δεν ανανεώθηκε, οπότε έχει κάνει expired. Το ίδιο γίνεται με το apps. By default, ένα session κλείνει, σβήνεται όταν κλείσω το browser. Όταν κλείσω το browser, κλείνει και το session. Λοιπόν, θα τα δούμε την άλλη εβδομάδα, αυτά που μόλις είπαμε τώρα για τα sessions. Την άλλη εβδομάδα δεν θα πάμε παρακάτω. Στο επόμενο μάθημα που θα κάνουμε μαζί δεν θα πάμε παρακάτω. Θα εξακολουθήσουμε να μιλάμε για post, get, sessions και cookies. Να κλείσουμε τη συνάντησή μας, το μάθημά μας το σημερινό. Θα ανέβει και το σημερινό μάθημα το βραδάκι. Θα δείξετε πώς επικοινωνούμε με τη βάση. Θα το δείξουμε, στο επόμενο μάθημα θα δείξουμε και για τη βάση, ναι. Την επόμενη εβδομάδα θα δείξουμε και για βάση δεδομένων. Πώς συνδεόμαστε. Σας χαιρετώ, καλό απόγευμα.